the city will have the honor and responsibility to organize the Olympic Games of the year 2004. Is Athens. Ήταν μια μέρα γιορτής, η μέρα που αναλάβαμε μια μεγάλη ευθύνη να διοργανώσουμε τους αγώνες στην πατρίδα τους, αναδεικνύοντας και πάλι την ανθρώπινη τους διάσταση. Οι Ολυμπιακοί αγώνες είχαν πάντα το πρόσωπο και την ψυχή των διαδοτών τους, μόνο που αυτοί του 2004 θα είναι μοναδικοί, γιατί θα έχουν το δικό μας πρόσωπο. Εθελοντισμός Αθήνα 2004. Θα είμαστε όλοι εκεί.